Μετά από 1300 χρόνια ήρθε η ώρα. Νεφέρα, κόρη μου, φτιάξε τις βαλίτσες σου. Κάλεσε την αδελφή σου, την Κλειό. Την Κλειό? Μα μπαμπά! Θα πάμε να συναντήσουμε το πεπρωμένο της δυναστείας μας. Μάστεριόρκι! Ο μπαμπάς θα μας πάει σε ένα ξεχωριστό γκαλά για τα εγγένεια του Μουσείου Αφύσικης Ιστορίας. Ωραία, καλό. Είναι η πρώτη δημόσια επίδειξη του πιο σημαντικού αιγυπτιακού αντικειμένου που υπάρχει, του κομίτη κρυστάλλου. Ωραία. Αλλά δεν άκουσες το καλύτερο ακόμα. Τέους, θα έρθεις μαζί μου. Αλήθεια! Ησυχία! Θα σου αρέσει πολύ. Θα πάμε σε αυτό το φοβερό γκαλά στο μουσείο. Δεν μου αρέσουν τα φοβερά. Θα πάμε σε μια από τις πιο καταπληκτικές πόλεις στον κόσμο. Και θέλω το μάστερ, αγόρι μου, να είναι πολύ όμορφο. Ορίστε, γυαλιά ηλίου του σχεδιαστή Μπούτσι. Ωραία. Και σου πήρα αυτό για να το βάλεις στο γκαλά. Ωραία. Φαίνεσαι πολύ κλασάτος. Ορίστε, θα το κρατήσω για σένα μέχρι τον γκαλά. Ωραία ρούχα, φοβερά γκαλά, ολόχρυσο αιγυπτιακό περίεργο μουσι. Δεν ξέρω τίποτα για όλα αυτά τα πράγματα των πλουσίων. Ενώ πως ο μπαμπάς σου ήδη πιστεύει πως δεν είμαι αρκετά καλός για σένα. Και αν πάμε εκεί και σε ντροπιάσω... Εσύ να ντροπιάσεις εμένα? Κοίταξέ με. Εμείς είμαστε μαζί. Είμαστε η Κλειό και ο Ντέους. Και τίποτα δεν θα το αλλάξει αυτό. Θα έδινα και το δεξί μου χέρι για να πάω στη Μάνστεριόρκη. Ούψ, ξέρεις, Φράνκι, ο μπαμπάς μου είπε πως μπορώ να φέρω μαζί μου και μια φίλη ή δύο. Εγώ είμαι μια φίλη ή δύο. Κλειό, και εγώ πρέπει να πάω στη Μάνστεριόρκη. Η μόδα εκεί με τρελαίνει. Έχω ακούσει πως στη Μάνστεριόρκη παίζουν μουσική σε κάθε γωνιά του δρόμου. Μάνστεριόρκη, ίσως εκεί να βρω τη μουσική μου. Εντάξει, το αποφάσισα. Το κορίτσι που θα πάει στη Μάνστεριόρκη είναι... Είσαι σίγουρη για αυτό? Ο μπαμπάς σου είπε μια-δυο φίλες μόνο. Πρέπει να δώσεις στους ανθρώπους αυτό που θέλουν. Λένε πως ό,τι και να ψάχνεις μπορείς να το βρεις στη Μάνστεριόρκη.